Στα επόμενα λεπτά θα μιλήσουμε για μια νέα ιδέα που δίνει τη δυνατότητα σε κάθε επαγγελματία, σε κάθε μικρομεσαία επιχείρηση να αυξήσει το τζίρο της και να πολλαπλασιάσει τις πωλήσεις της. Όποια και αν είναι η κατάσταση της επιχείρησής σας σήμερα, όποιο και αν είναι το αντικείμενό της, αυτό που θα δείτε μπορεί να σας βοηθήσει, μπορεί να αλλάξει τα δεδομένα. Η ιδέα που θα δούμε συνδυάζει τρεις τάσεις αγοράς: το Internet Marketing, τις Mobile Apps και το ηλεκτρονικό εμπόριο, και η πρωτοπορία της οφείλεται στο ότι ακόμα και αν δεν έχετε καθόλου τεχνικές γνώσεις, ακόμα και αν δεν έχετε καν σχέση με το ίντερνετ, θα μπορέσετε να εκμεταλλευτείτε άμεσα από την πρώτη κιόλας μέρα την τεράστια δυναμική των τάσεων αυτών, χωρίς να χρειαστεί να εκπαιδευτείτε σε κάτι. Αυτό γίνεται ως εξής: έχουμε δημιουργήσει ένα site παγκόσμιας εμβέλειας και μια εφαρμογή για κινητά που φέρνει σε επαφή ενεργητικούς καταναλωτές με επιχειρήσεις που προσφέρουν εκπτώσεις. Οι καταναλωτές πληρώνουν συνδρομή προκειμένου να έχουν πρόσβαση στις εκπτώσεις που προσφέρονται. Με άλλα λόγια, τα μέλη μας είναι συνειδητοποιημένα. Είναι καταναλωτές που ψάχνουν για εκπτώσεις και προσφορές και που μάλιστα είναι διατεθειμένα να πληρώσουν για να έχουν πρόσβαση σε αυτές. Επίσης, το κόστος για τις επιχειρήσεις είναι ασήμαντο και ανεξάρτητο από το τζίρο που θα δημιουργηθεί, μια που όλο το εγχείρημα χρηματοδοτείται κυρίως από το αγοραστικό κοινό. Δηλαδή, σε αντίθεση με τη συντριπτική πλειοψηφία των site που προσφέρουν εκπτώσεις, εδώ δεν παρακρατείται ποσό από το τζίρο που δημιουργείται στις επιχειρήσεις. Να δούμε αναλυτικά γιατί ακριβώς μιλάμε. Κάθε επιχείρηση που ξεκινάει αποκτάει εργαλεία και προβολή που κανονικά κοστίζουν πολλές χιλιάδες ευρώ. Κάθε επιχείρηση λοιπόν μπορεί να προσφέρει δύο διαφορετικά πράγματα. Πρώτον, μια γενική έκπτωση σε όλα τα προϊόντα της, τα Olympic Discounts, και δεύτερον, μια ειδική υπερπροσφορά σε κάποιο συγκεκριμένο κωδικό, τα Olympic Deals. Προφανώς, το πόσο πολύ θα ωφεληθεί η κάθε επιχείρηση εξαρτάται από το αν θα χτίσει σχέση εμπιστοσύνης με το καταναλωτικό κοινό. Οι καταναλωτές μας θα δείξουν σταθερή διαχρονική προτίμηση σε εσάς και εσείς με τη σειρά σας θα τους ανταμείψετε προσφέροντάς τους αξιόλογες, φυσικά βιώσιμες και συμφέρουσες για εσάς εκπτώσεις. Και δεν σταματάμε εδώ. Οι επιχειρήσεις, εκτός από προβολή σε ποιοτικό στοχευμένο κοινό, κερδίζουν πολύ περισσότερα με τη συμμετοχή τους. Αποκτούν και εργαλεία που τους δίνουν τη δυνατότητα να εκμεταλλευτούν τη δύναμη του διαδικτύου, τη δύναμη του ίντερνετ. Κάθε επιχείρηση λοιπόν αποκτά δική της ψηφιακή αφίσα, η οποία προβάλλεται τακτικά στα μέλη, αλλά ακόμα και σε μη μέλη σε όλο το διαδίκτυο. Αποκτά επίσης μια ψηφιακή βιτρίνα, ένα μονοσέλιδο website δηλαδή, με ατομική προσωπική ηλεκτρονική διεύθυνση, URL, στην οποία μπορείτε να γράψετε δύο λόγια για την επιχείρησή σας, να ανεβάσετε φωτογραφίες, ακόμα και να συνδέσετε κάποιο βίντεο αν θέλετε. Ήδη αυτά που περιγράφουν αλλού θα κόστησαν χιλιάδες ευρώ. Και πάλι όμως δεν σταματάμε εδώ. Αποκτάτε και δικό σας ηλεκτρονικό κατάστημα αν θέλετε. Στο τέλος της ψηφιακής βιτρίνας υπάρχει ένα κουμπί εισόδου στο e-shop σας. Κάνοντας κλικ εκεί ο χρήστης βρίσκεται σε μια τέτοια σελίδα και μπορεί να δει αναλυτικά φωτογραφίες, περιγραφή, τιμή κλπ. Για κάθε προϊόν, για κάθε διαφορετικό κωδικό που εσείς θέλετε να προβάλλετε. Και το καλύτερο απ' όλα, στη βιτρίνα και στο ηλεκτρονικό κατάστημα δεν αναφέρονται οι εκπτώσεις, που σημαίνει για εσάς ότι όλα αυτά μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε παντού. Σε κάρτες που θα τυπώσετε, σε φυλάδια σας, ακόμα και για προώθηση στο ίντερνετ. Έχουμε μάλιστα και οδηγίες για το πώς γίνεται αυτό. Από το e-shop σας μπορείτε ακόμα και να δέχεστε παραγγελίες, να επικοινωνούν δηλαδή μαζί σας υποψήφοι πελάτες για να παραγγείλουν ή για να τους στείλετε προϊόντα κλπ. Τέλος, δημιουργούμε μια εφαρμογή για κινητά η οποία είναι έξυπνη. Πράγμα που σημαίνει ότι το κινητό των καταναλωτών θα καταλαβαίνει πότε και ποιος υποψήφιος πελάτης μένει κοντά σας ή περνάει κοντά από το κατάστημα ή την επιχείρησή σας και θα εμφανίζει σε αυτόν τη στιγμή που είναι κοντά σας τη δική σας καταχώρηση. Μάλιστα μέσω του κινητού του θα μπορεί να του εμφανίσετε και ένας χάρτης για το πώς θα μπορεί να έρθει σε εσάς ταχύτερα. Οι δυνατότητες που δίνει σήμερα η τεχνολογία είναι τεράστιες. Αλλά οι περισσότεροι επαγγελματίες δεν είναι εξοικειωμένοι ούτε με το Internet Marketing ούτε με τις Mobile Apps. Αυτό που κάνει η εφαρμογή μας και το ψηφιακό γραφείο μας είναι ότι δίνει στον κάθε επαγγελματία τη δυνατότητα να υποφεληθεί χωρίς να πρέπει να γίνει κάποιος ειδικός και να ξοδέψει χιλιάδες ευρώ
για δημιουργία site, για ηλεκτρονικές πλατφόρμες, για e-shop, web designers, προγραμματιστές και η λίστα δεν έχει τελειωμό. Και αυτό γίνεται δυνατό με το έτοιμο και ήδη στημένο για εσάς αυτοματοποιημένο σύστημά μας. Όπως είπαμε, τα εργαλεία αυτά θα κόστιζαν αλλού χιλιάδες ευρώ. Εσείς όμως δεν θα χρειαστεί να ξοδέψετε χιλιάδες ευρώ. Δεν θα χρειαστεί καν να ξοδέψετε πολλές εκατοντάδες ευρώ. Όσο απίστευτο κι αν φαίνεται, ο πρώτος χρόνος κοστίζει μόλις 120 ευρώ, μια που το πρόγραμμα μόλις ξεκίνησε. Δηλαδή, ένας επαγγελματίας μπορεί από σήμερα να αποκτήσει ποιοτική στοχευμένη προβολή, δική του καταχώρηση στο site μας, δική του ψηφιακή αφίσα, μονοσέλιδο website, αλλά και δικό του e-shop μόνο με 120 ευρώ για όλο το χρόνο, χωρίς ποτέ να χρειαστεί να ξοδέψει τίποτα παραπάνω. Η τιμή αυτή προφανώς δεν θα μείνει για πάντα τόσο χαμηλή. Είναι λογικό ότι καθώς αυξάνει το αγοραστικό κοινό, να αυξάνει και το κόστος συμμετοχής εκ μέρους των επιχειρήσεων. Για όσους όμως αποφασίσουν άμεσα, δεσμευόμαστε ότι η τιμή των 120 ευρώ δεν θα αλλάξει ποτέ. Όσοι ξεκινήσουν από την αρχή θα είναι προνομιακά μέλη, προνομιακές επιχειρήσεις και θα συμμετέχουν για πάντα με ετήσιο κόστος 120 ευρώ το χρόνο. Κάνοντας κλικ στο κουμπί συνέχεια θα εμφανιστεί αυτή εδώ η σελίδα στην οποία συμπληρώνετε τα στοιχεία σας και προχωράτε. Για ό,τι χρειαστείτε μπορείτε να επικοινωνήσετε με τον άνθρωπο που σας προώθησε αυτό το βίντεο. Το να παρέχουμε ποιοτική υποστήριξη στις επιχειρήσεις που ξεκινάνε μαζί μας είναι βασική μας προτεραιότητα. Ουσιαστικά ο άνθρωπος που σας προώθησε αυτό το βίντεο θα είναι και ο σύμβουλός σας στο ξεκίνημά σας. Κάντε τώρα κλικ στο κουμπί συνέχεια, καλή αρχή και καλές δουλειές.